Στην τηλεόραση, στον κινηματογράφο, στις ειδήσεις και στο ψηφιακό περιεχόμενο, το ποιος εμφανίζεται και πώς δεν είναι ποτέ τυχαίο. Το representation στα media δεν είναι απλώς αντανάκλαση της κοινωνίας, αλλά ένας ισχυρός μηχανισμός που διαμορφώνει αντιλήψεις, ευκαιρίες και στερεότυπα. 5 επιτυχημένες γυναίκες του χώρου των media και της τηλεόρασης μοιράστηκαν μαζί μας τις σκέψεις και τους προβληματισμούς τους και ανέδειξαν κρίσιμα ερωτήματα. Πώς αλλάζει η εκπροσώπηση των γυναικών, της LGBTQ κοινότητας, των θρησκευτικών και εθνοτικών μειονοτήτων και άλλων περιθωριοποιημένων ομάδων? Πόσο δύσκολο είναι τελικά να σπάσουν οι παλιές νόρμες στον χώρο της δημοσιογραφίας, της ψυχαγωγίας και του modeling? Και κυρίως, τι σημαίνει αυθεντική και ουσιαστική εκπροσώπηση? Αυτές οι φωνές δεν αφηγούνται μόνο προσωπικές εμπειρίες. Ρίχνουν φως στις προκλήσεις, τις νίκες και την αργή αλλά συνάμα σταθερή αλλαγή προς έναν κόσμο όπου η διαφορετικότητα δεν είναι η εξαίρεση, αλλά ο κανόνας. Αρκούν όμως αυτές οι αλλαγές για να πούμε πως υπάρχει πραγματική εκπροσώπηση? Ή μήπως το representation στα media είναι ακόμη μια μάχη που δεν έχει κερδιθεί? Καλησπέρα, μαζί μας είναι η Φιονούλα Watts, ένα μοντέλο με πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία στον χώρο της μόδας, φωτογραφίσεις, πασαρέλες, συνεργασίες με πολλά μεγάλα brand. Καλησπέρα Φιονούλα και σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ και εσάς που με καλέσατε, είναι χαρά μου να είμαι εδώ. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Το θέμα μας είναι ένα πολύ hot topic, ας πούμε, και έχει να κάνει γενικά με το representation μέσα από τα media. Okay. Είσαι ένα μοντέλο, έχεις πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, χρησιμοποιείς τα media και σαν content creator πλέον, οπότε είσαι πολύ ενεργή μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Ταυτόχρονα και το επάγγελμά σου είναι ένα επάγγελμα το οποίο προβάλλεται πάρα πολύ μέσα από τα media. Ναι. Πιστεύεις τελικά ότι τα media δίνουν αυτό το έδαφος για ένα representation, για μια εκπροσώπηση των πάντων και να μπορούν να προβάλλονται και όλοι να έχουν ένα βήμα? Και όταν λέμε όλοι, καταλαβαίνεις, είναι από plus size μοντέλα, από μοντέλα από τα οποία μπορεί να έχουν κάποια, ας πούμε, skin, διαφορετικά δέρματα, διαφορετικές φυλές κτλ. Υπάρχει? Θεωρώ ότι υπάρχει. Βέβαια, θεωρώ ότι για κάποιο λόγο ξεκινάει και φεύγει λίγο. Όπως είδαμε φέτος ήταν λιγότερα μοντέλα plus size και τα λοιπά στην πασαρέλα. Λιγότερα trans μοντέλα σε καμπάνιες και τα λοιπά. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά θα ήταν ωραίο γενικά να υπήρχε περισσότερο representation. Πολύ ωραίο αυτό το βήμα που μου λες και έχει να κάνει όντως μετά από τις μετρήσεις από τις εβδομάδες μόδας ανά τον κόσμο, η πτώση της εκπροσώπησης και το inclusivity είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Πιστεύεις όμως ότι οι εταιρείες αυτές στις καμπάνιες, μέσα από τα media, μέσα από την οθόνη, χρησιμοποιούν αυτά τα μοντέλα για λόγους marketing ή ουσιαστικά πιστεύουν ότι ναι, ήρθε ο καιρός, ένα μοντέλο το οποίο είναι παράδειγμα μουσουλμανικού θρησκεύματος να έχει ένα βήμα να προβληθεί? Πιστεύεις ή ήταν marketing τελικά? Θεωρώ ότι η πλειοψηφία ήταν λόγω marketing, δυστυχώς. Γιατί μπορεί να το ξεκίνησαν κάποιοι για το σωστό λόγο, αλλά θεωρώ ότι οι πολλοί που ακολούθησαν για τον λάθος λόγο. Πολύ σωστό. Έβαλαν ένα trans μοντέλο στην πασαρέλα για να πούν ότι είναι inclusive. Έκαναν μια καμπάνια με 2 plus size μοντέλα για να δείξουν ότι είναι inclusive. Ναι, αλλά τώρα αυτό αρχίζει λίγο και φεύγει. Φθήνει. Ναι. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι τελικά δεν είναι της μόδας να υπάρχει ένα representation στα social media. Μπορούμε να το πούμε και αυτό της μόδας. Το άλλο που ήθελα να σε ρωτήσω, ερμόμενος από αυτά που λες, είναι σαν γυναίκα η οποία είσαι και μοντέλο, έχεις μια συγκεκριμένη εμφάνιση και δουλεύεις σε ένα χώρο με πολλά φώτα μέσα από τα media. Νιώθεις ποτέ ότι στα social media το προσωπικό σου κινητό, που είναι και εκεί παρουσιάζει μια εικόνα, κάτι, ότι πολλές φορές έχεις εγκλωβιστεί στην εικόνα και ότι πρέπει η Φιονούλα να είναι αψεγάδιαστη, να ξυπνήσει το πρωί και να είναι τέλεια, ή να ανεβάσω μόνο από φωτογραφίσεις, από πολύ ωραίες εικόνες, ή τελικά σαν άνθρωπος προσπαθείς να προβάλλεις και κάτι διαφορετικό από αυτό? Σίγουρα βρίσκω τον εαυτό μου να συγκρίνομαι με πάρα πολλούς ανθρώπους online, είτε είναι γυμναστηριακές γυναίκες, είτε είναι πιο καλά μοντέλα από μένα. Τώρα θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε, θα μπορούσε να είναι λόγω σώματος, λόγω καριέρας,
Λόγω, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι προβάλλω στα δικά μου τα social media κατά 80% τουλάχιστον τον αληθινό μου εαυτό. Σίγουρα θέλουμε όλοι να δείχνουμε τέλη online. Δηλαδή προφανώς το κάνουμε όλοι. Αυτό. Θα ήθελα να είμαι λίγο πιο φυσική online, αλλά λόγω και του χώρου μου κτλ. Προφανώς θα δείχνω... Και κάτι το οποίο θα είναι πιο ολοκληρωμένο και πιο αψεγάδιο, ας πούμε. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις απαντήσεις που μας έδωσες και χαίρομαι που ήταν και υπάρχει ειλικρινία και απομέρωση, οπότε έθεσες πολλά θέματα στο τραπέζι που λέμε να συζητήσουμε και αναμένουμε και τα επόμενα. Σε ευχαριστούμε Χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε. Bye bye. Καλησπέρα σας. Έχουμε μαζί μας τη δημοσιογράφο Χριστίνα Κανατάκη και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Καλησπέρα, Χριστίνα. Η χαρά είναι δική μου. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε σχετικά με την εκπροσώπηση ανθρώπων και κοινοτήτων στα μίντια και συγκεκριμένα στην τηλεόραση, καθώς είσαι δημοσιογράφος. Θα ήθελα δηλαδή να μου πεις, από τη στιγμή που η τηλεόραση είναι το κατεξοχήν ισχυρότερο μέσο τα τελευταία χρόνια και έχει τη δυνατότητα να κατευθύνει την κοινή γνώμη, πιστεύεις ότι οι άνθρωποι, όλες οι κοινότητες εκπροσωπούνται μέσω αυτού του μέσου? Δηλαδή, μπορούμε να δούμε ανθρώπους όπως μουσουλμανικές μειονότητες, ανθρώπους από τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, εκπροσωπούνται όλοι το ίδιο? Θεωρώ ότι στον τομέα της τηλεόρασης τουλάχιστον, όπως εγώ τον έχω ζήσει, υπάρχει ένα έλλειμμα σε μειονότητες και σε ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Δηλαδή, οι γυναίκες νομίζω πως έχουμε ποσόστοση σχετικά ίση με τους άντρες. Έχουμε anchor women, έχουμε άντρες και γυναίκες στα πάνελ των εκπομπών, έχουμε reporter που βγαίνουν στον δρόμο, έχουμε reporter που βρίσκονται στα πάνελ, αλλά αυτό που μου λείπει από την τηλεόραση είναι το διαφορετικό, είναι το μη συνηθισμένο, είναι αυτό που υπάρχει εκεί έξω, ενδεχομένως να μην το βλέπουμε. Αυτό που με κάνει να αναρωτιέμαι είναι κατά πόσο δεν υπάρχει, επειδή δεν αυτοπροτείνονται για τις αντίστοιχες θέσεις ή γιατί όταν ζητάνε να ενσωματωθούν δεν γίνονται αποδεκτοί. Ναι, το καταλαβαίνω πάρα πολύ αυτό που λες και είναι όντως πάρα πολύ σημαντικό το να σκεφτείς ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν προταθεί για συγκεκριμένες θέσεις μέσα στην τηλεόραση και για τα άλλα μίντια και απλώς να απορρίφθηκαν λόγω του ότι ανήκουν σε κάποια άλλη κοινωνική ομάδα, σε μια πιο ευαίσθητη κοινωνική ομάδα. Τι θεωρείς... συγγνώμη, σε διάκοψα. Όχι, συνέχισε. Τι πιστεύεις βασικά ότι πρέπει να συμβεί για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι επιτέλους να ενταχθούν ή τέλος πάντων να ξεκινήσει αυτή η ένταξη σιγά-σιγά? Από πού να το πιάσουμε, από ποια πλευρά να ξεκινήσουμε να κάνουμε τις αλλαγές, μεταρρυθμιστικές, έτσι? Ναι. Αφενός να αυξηθούν οι θέσεις, γιατί όταν αυτή τη στιγμή το σύστημα των media είναι τόσο κλειστό, βλέπουμε ότι αναλώνονται διαρκώς οι ίδιοι άνθρωποι στις ίδιες θέσεις, λίγο πολύ, δηλαδή δεν αλλάζουν πολύ επίσης σε επίπεδο διαστρωμάτωσης. Ναι. Οι παρουσιαστές παραμένουν παρουσιαστές, οι ρεπόρτερ, τόσο μιλάω αποκλειστικά για το θέμα της τηλεόρασης. Ναι, φυσικά. Οι ρεπόρτερ σπανίως θα μεταφερθούν ένα κλικ παραπάνω και θα μπουν σε ένα πάνελ. Αντιστοίχως, εκείνοι που βρίσκονται στα πάνελ δύσκολα θα αναδειχτούν σε πρώτα ονόματα. Ναι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει χώρος. Αφενός δεν υπάρχει χώρος, δηλαδή. Νούμερο 1, πολύ βασικό. Ναι. Νούμερο 2, επειδή δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τα νούμερα, υπό την έννοια ότι κάποιος πρέπει να είναι δημοφιλής ή να έχει ένα προϊόν, όχι ο ίδιος να πουλάει, να έχει ένα προϊόν που πουλάει. Ας πούμε, μπορούμε να δούμε έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει επιτυχία στα social media, αλλά δεν είμαστε και σίγουροι στο τηλεοπτικό προϊόν αν θα κάνει φυτίν και θα έχει την ίδια επιτυχία. Είναι ένα εντελώς διαφορετικό πεδίο. Είναι περίεργο, γιατί στα social media απευθύνονται σε νεαρότερες ηλικίες. Οι νεαρότερες ηλικίες γυρνάνε την πλάτη τους στην τηλεόραση. Επομένως, δεν μπορούμε να ξέρουμε αν... και γι' αυτό και βλέπουμε όλους τους υπόλοιπους που δεν μπορούν να έχουν μια θέση στην τηλεόραση ή στα υπόλοιπα μέσα μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνίας να βρίσκουν χώρο στα social media ή στο YouTube. Ναι, φυσικά.
Έχει ανέβει πάρα πολύ το YouTube. Κατά τα άλλα, δεν θεωρώ ότι όλες οι ομάδες δεν εκπροσωπούνται. Ας πούμε, η λαοτική κοινότητα, έχω την αίσθηση ότι έχει ένα μεγαλύτερο μέρος από φυσικά. ανθρώπους ευαίσθητων κοινωνικών ομάδων άλλου τύπου. Ας πούμε, δεν ξέρω τώρα, δεν πάει το μυαλό μου, αλλά θεωρώ ότι γίνεται μια κίνηση. Ναι, μια πρόοδος εννοείς. Μια πρόοδος, ναι. Μια σταδιακή πρόοδος. Ναι, και αυτό είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, αυτό που μας λες είναι ότι επειδή αυτές οι κοινότητες, επειδή βασικά αυτοί οι άνθρωποι απευθύνονται κυρίως σε μικρότερες ηλικίες και όλα αυτά, γι' αυτό έχουν βρει και περισσότερο χώρο στα social media αντί για την τηλεόραση. Νομίζω πως ναι, γιατί φαίνεται ότι οι νέοι δεν αγαπάνε τόσο πολύ την τηλεόραση όσο την αγαπούσε η δική μου γενιά. Ναι. Που ήμασταν όλοι με ένα τηλεκοντρόλ στο χέρι γιατί δεν υπήρχαν όλα τα υπόλοιπα, έτσι. Ναι, φυσικά, είναι μεγάλη αλλαγή. Εγώ, ας πούμε, που δουλεύω στην τηλεόραση, δεν βλέπω τηλεόραση. Που ήμουνα τρελός τηλεορασάκια στα 20 και 22. Δεν βλέπω γιατί δεν βλέπω. Γιατί προτιμώ να ζήσω εκείνη την ώρα που θα έβλεπα τηλεόραση. Γιατί λόγω των παιδιών και της δουλειάς έχω ελεύθερες ώρες, πολύ λίγες. Άρα, τι θέλω να κάνω? Θέλω να βγω με τους φίλους μου, να τους δω, να κάνω τα χόμπι μου. Και αν είμαι αναγκασμένη να βρεθώ μέσα, πάλι μπορεί να μην δω τηλεόραση. Θα μιλήσω με κάποιον στο τηλέφωνο, θα σκρολάρω φυσικά. Ναι, αυτά είναι αναπόφευκτο. Και ενημερώνομαι, αν έχεις το Θεό σου, ενημερώνομαι μέσα στα social media. Για όσα συμβαίνουν στην πολιτική σκηνή, για όσα συμβαίνουν στην showbiz. Ναι, πλέον και το κομμάτι της ενημέρωσης για τους περισσότερους συμβαίνει από εκεί. Ναι. Κατά τα άλλα, εκπροσώπηση. Ποιες κατηγορίες εννοούμε, να σου πω. Για ποιους ανθρώπους μιλάμε? Πραγματικά εννοούμε, είναι πάρα πολύ μεγάλο το φάσμα. Πες ρε παιδί μου, δειγματοληπτικά, 2-3 περιπτώσεις. Γιατί όταν λέμε για συμπερίληψη, συνήθως πάει αυτόματα το μυαλό στη γυναίκα και στον άντρα. Ναι, το οποίο μας είπες... νούμερο 1, είναι top. Ναι. Εκεί δεν έχουμε θέμα. Εκεί πλέον δεν υπάρχει θέμα, πιστεύεις, δηλαδή πλέον. Απλά σε ρωτάω. Θυμάμαι δελτία ειδήσεων εδώ και πάρα πολλά χρόνια να έχουν anchor women γυναίκες. Ναι, φυσικά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι μας έχουν φάει και το ψωμάκι. Προς Θεού δηλαδή. Ωραία. Αν τα λες, τα λες εκεί. Ωραία. Χριστίνα μου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία όλα αυτά που μας είπες και πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η κουβέντα που κάναμε. Και ελπίζω η πρόοδος στην τηλεόραση και γενικότερα στα υπόλοιπα media να συνεχίσει ακόμη και μικρή που είναι τώρα. Σε ευχαριστούμε. Επόμενη καλεσμένη μας η Ειρήνη Μπουντούκη, ένα μοντέλο και μια εκπαιδεύτρια για γυναικεία θέματα, για γυναικεία ενδυνάμωση, αν δεν κάνω λάθος. Σε ευχαριστούμε αρχικά πάρα πολύ, Ειρήνη, που είσαι εδώ μαζί μας. Πώς είσαι? Ευχαριστώ αρχικά, Λάζαρε μου, πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είπες ένα μοντέλο και εμένα μου ήρθε ένα μοντέλο, μια ιστορία, ξέρω εγώ, κάπως έτσι, ήταν πολύ τέτοιο. Είμαι πάρα πολύ καλά. Με βρίσκει στο απόϊχο των Fashion Week πλέον, γιατί ήμουν πολύ back and forth Ελλάδα, εξωτερικό, τα ξέρεις, εντάξει, τα έχουμε πει. Και τώρα είμαι σε μια φάση λίγο έτσι ησυχίας, να δούμε λίγο τι γίνεται στην Ελλάδα, ξέρεις, οικογένειες, αυτά. Τα ωραία, αυτά τα ωραία. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να συζητήσουμε, Ειρήνη. Νομίζω ότι έχουμε κάνει και κατηδίαν συζητήσεις, αλλά εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να προβληθούν και οι ιδέες σου, γιατί έχουν για μένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό έχει σημασία. Και έχει να κάνει γενικά με την εκπροσώπηση μέσω από τη μόδα, που είσαι μια γυναίκα που δουλεύει στη μόδα πάρα πολλά χρόνια. Να πούμε ότι είσαι και από τα πρώτα plus size model στην Ελλάδα, το πρώτο plus size model στην Ελλάδα, για να είμαι και εντελώς σωστός. Έχεις κάνει πάρα πολλά show, εξωτερικό, ταξίδια, εκείνα κτλ. Και ήθελα να σε ρωτήσω κατά πόσο πιστεύεις ότι υπάρχει ένα representation, μια εκπροσώπηση, representation και inclusivity μέσα από τη μόδα και αυτό που τελικά προβάλλεται στα media. Γιατί η μόδα είναι και η πασαρέλα. Όμως η μόδα πλέον, μια πασαρέλα, θα την τραβήξουν τα βίντεο, θα υπάρχει στις οθόνες, θα το δούμε. Υπάρχει εκπροσώπηση. Τι πιστεύεις? Φτιάξε καφέ να στα πω. Αρχικά χαίρομαι πάρα πολύ που δεν χρησιμοποίησες τον όρο diversity, γιατί είναι ένας πολύ χρησιμοποιημένος όρος, ο οποίος όμως δεν εκπροσωπεί τα ρεύματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη βιομηχανία της μόδας. Diversity σημαίνει διαφορετικότητα. Για διαφορετικότητα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε πριν μία 15 ετία περίπου, που πρώτο ξεκινήσανε και ανεβαίνανε plus size μοντέλα στις πασαρέλες. Πλέον μιλάμε για inclusivity, άρα για συμπερίληψη. Που τι σημαίνει συμπερίληψη? Θέλουμε όλα τα άτομα να αισθάνονται ότι εκπροσωπούνται και ότι είναι ορατά. Εν ολίγης, να μην βλέπουμε ρατσιστικές συμπεριφορές. Γιατί η μόδα είναι χαρά και η χαρά είναι για όλους. Σωστά. Το έχω ξαναπεί κι αλλού.
Κοίταξε να δεις. Η αλήθεια είναι ότι την τελευταία διετία και λίγο μάλλον μετά το 2021 θα το έβαζα εγώ, έχουμε δει, ενώ είδαμε ότι τα plus size στις διεθνείς πασαρέλες κάνανε ένα πικ, άρχισε η κατρακύλα. Εννοείται και στις τελευταίες εβδομάδες μόδας και το representation στα fashion show ήταν δραματικά διαφορετικό από άλλες χρονιές. Θέλω να σου πω ότι ήμουν στο Μιλάνο για 4 μέρες, γιατί ήμουν option για ένα show, στο οποίο τελικά δεν πήρανε ποτέ κανένα plus size. Ούτε καν curve. Καθόλου. Τίποτα. Κανένα. Εντάξει, προφανώς εγώ όφιλα να είμαι εκεί, γιατί ήμουν option, έπρεπε να είμαι εκεί. Το σημαντικό είναι αυτό που δεν γίνεται αντιληπτό, θεωρώ, από το industry γενικά, είναι ότι όταν διεκδικούμε εκπροσώπηση, ουσιαστικά είναι σαν να τους λέμε, έλα εδώ, γιατί εγώ έχω να σου δώσω τα χρήματά μου, αλλά εσύ δεν τα θέλεις. Σωστά. Και μέχρι ένα σημείο έχουμε την ελευθερία της επιλογής, ότι αφού ας πούμε η Victoria's Secret, εντάξει, δεν θα σχολιάσω το show της Victoria, δεν έχει καμία σχέση με τη συμπερίληψη, δεν θα πάρω από αυτήν, θα πάρω το Fenty της Rihanna, ας πούμε. Ακριβώς. Έτσι, γιατί όταν έχεις καταναλωτική δύναμη, επιλέγεις και αυτό που σε εκφράζει περισσότερο και αυτό που σε σέβεται στην τελική. Σωστά. Για να γυρίσω τώρα στην ερώτησή σου, αν υπάρχει συμπερίληψη. Έχουν μειωθεί πάρα πολλοί δείκτες, το δείχνουν τα στατιστικά της Vogue in Business, ότι είχαμε μία μείωση στα φετινά Fashion Week, ενώ αυτά που τρέξανε τώρα για Spring Summer το 25. Spring Summer 26. Σωστά. Είχαμε μία μείωση 52% στα visible plus size models, γιατί έχουμε και τα curves που είναι απλά κάποιες καμπύλες παραπάνω από τα straight size τα λεγόμενα. Και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, στις εβδομάδες μόδας της Ευρώπης, μία μείωση 32% στο inclusivity. Τρομερό. Πιστεύεις όμως ότι αυτά τα brand, το έχουμε τώρα τα media, τις οθόνες, δηλαδή τηλεοράσεις, τα πάντα τα κινητά. Ουσιαστικά τώρα για μια καμπάνια η Louis Vuitton μπορεί να επέλεγε ένα μοντέλο το οποίο να έχει λεύκη. Ωραία. Το επέλεγε γιατί θα ήθελε να του δώσει το βήμα, όπως είπες, και τα λεφτά του κτλ. Ή το έκανε καθαρά για marketing reasons. Και να πούν, το τάδε brand, είδες, έχει και curve, έχει και plus size, έχει και τα πάντα. Έχει και trans μοντέλα. Τι πιστεύεις? Πιστεύω ότι κάποια πράγματα είναι σημείο των καιρών. Εξορισμού η μόδα είναι ένας χώρος που είναι βαθιά ρατσιστικός. Είτε αυτό είναι στο back office, στη δημιουργία ενός ρούχου, στο ποιους θα επιλέξεις να συνεργαστείς, από το ποιοι θα σου πουλήσουν σε ένα κατάστημα το ρούχο, μέχρι το ποιοι θα στο ράψουν, που θα κάνεις το manufacturing, το ράψιμο, τα πάντα, μέχρι το ποιοι θα σε εκπροσωπήσουν στην πασαρέλα. Γιατί κοίταξε να δεις, πολλές φορές, το βλέπεις και εσύ, ότι επειδή πλέον οι καλεσμένοι στα shows δεν είναι επιλεγμένοι ένας-ένας, είναι περισσότερο influence. Έτσι. Και μετά, αν αυτός ο influencer τυχαίνει να είναι και τραγουδιστής, πάει αλλού. Αν είναι και ηθοποιός, είναι ένα συν. Οπότε, σε αυτό το πλαίσιο, προτιμούν να επιλέξουν, για παράδειγμα, τώρα δεν μου έρχεται κανένα όνομα, αλλά δεν πειράζει, κάποιον που θα έχει και αυτό το αντίκτυπο, παρά να το δούμε στην πασαρέλα. Και βέβαια δεν είναι τυχαίο ότι αυτοί που δουλεύουν non-stop την τελευταία πενταετία από plus size είναι προφανώς η Ashley Graham, η οποία κάνει πιο επιλεκτικές δουλειές και πια τώρα θα είναι και σε ένα έργο στο Broadway που ανεβαίνει στο Σικάγο. Και βέβαια η Paloma Elsesser, η οποία είναι και ένα 70. Δηλαδή είναι και αυτό πολύ σημαντικό στο κομμάτι της συμπερίληψης, γιατί λέμε μόνο για το plus size. Αλλά είναι μια πολύ πιο ανοιχτή βεντάλια. Στον αντίποδα, φέτος, μοντέλο της χρονιάς βγήκε η Alex Konsani, που πρόκειται για ένα τρανς άτομο. Πολύ σωστά. Εξαιρετική επαγγελματίας, έτσι, που τυχαίνει να είναι και τρανς. Πολύ σωστά. Και στο τέλος της ημέρας, αυτό που θέλουν οι εταιρείες είναι να γεμίζουν τα ταμεία. Αν πουλάει λεύκη, θα βάλουν λεύκη. Τα έθη και τα value της κάθε εταιρείας τα αξιολογεί ο καταναλωτής, εάν και εφόσον τα ψάξει. Και επειδή ζούμε σε μια εποχή που προτιμάμε να έχουμε τον τάδε οικό για να το βγάλουμε στα social και δεν θα εκτιμήσουμε την εργασία που έχει από πίσω, έτσι, το craftsmanship, που μπορείς να το βρεις και σε πολύ πιο μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις και ούτω καθεξής, νομίζω ότι αυτό πάει σε δεύτερη και σε τρίτη μοίρα. Κοινωνιολογικά, άμα το δούμε όλο αυτό, και είναι η τελευταία ερώτηση που σου κάνω, σαν κοινωνιολογικά...
Γιατί. Μετά τα άλλα θα τα πούμε off camera, εννοείται. Λοιπόν, κοινωνιολογικά, άμα το δούμε, είναι ένα μέσο, όλα τα μέσα είναι κάτι το οποίο τα χρησιμοποιούμε, τα social media κτλ. Εσύ, σαν Ειρήνη, με αυτή την πορεία κτλ. Έχεις σκεφτεί ποτέ να παρουσιάσεις κάτι άλλο μέσα από τα media, κάτι άλλο το οποίο θέλουν να δούνε? Δηλαδή, όλοι έχουμε κάποιες ταμπέλες, κάποια στάνταρ και αυτά πάμε να τα παρουσιάσουμε πολλές φορές μέσα από τα media γιατί είναι ένας άλλος κόσμος. Εσύ έχεις μπει ποτέ σε αυτό το, ας πούμε, σε αυτή τη ρουτίνα, σε αυτό την όρμα, ή θες να είσαι μέσα στα social media σου η Ειρήνη? Κοίταξε, δουλεύω 19 χρόνια στο χώρο της μόδας. Είμαι σχεδόν 40. Δεν θα έμπαινα σε αυτή τη διαδικασία γιατί όχι δεν θα κοιμόμουν καλά, δεν θα μπορούσα να μου κοιτάξω το επόμενο πρωί στον καθρέφτη. Και αυτό έχει να κάνει με τους συμβιβασμούς που κάνεις γενικότερα σαν άνθρωπος. Προφανώς και έχω σκεφτεί τι θα θέλανε ενδεχομένως επίδοξοι πελάτες, γιατί ένα σκέλος της δουλειάς μου είναι και ξεκάθαρα τα social media, κάποιες συνεργασίες μόνο εκεί. Όμως δεν μπορώ σαν μια εργαζόμενη μητέρα και σύζυγος τύπου Μέρη Παναγιωταρά, όχι αστειεύομαι, να δείξω ότι τώρα είμαι στο Aspen και περνάω τις τέλειες διακοπές και έχω βγει και πίνω ποτάρες. Αυτό δεν συμβαίνει ποτέ. Ξέρω εγώ μια φορά το χρόνο και θα το ανεβάζω memories για τα επόμενα 10 χρόνια. Ξεκάθαρα. Όπως επίσης προτιμώ να μην ανεβάζω και πράγματα τα οποία δεν καταλήγουν κάπου. Δηλαδή αυτό που λέγαμε για το Μιλάνο, δεν ανέβασα τίποτα. Δεν είναι θέμα πρόληψης, μάλλον προληπτικότητας. Ναι. Είναι θέμα ότι θέλω πρώτα να ολοκληρωθεί κάτι, να έχω κάτι να δείξω. Παρά το να πω, δείτε, είμαι στο Μιλάνο και περνάω τέλεια. Αν θέλει να το δει κάποιος, αυτός ο κάποιος που θέλει να το δει θα με πάρει τηλέφωνο. Και θα του στείλει. Ή πώς περνά. Δηλαδή, με ενδιαφέρει να με ρωτήσεις εσύ πώς πέρασες, τι κάνεις. Ακριβώς. Όχι γενικότερα ίσα για να το δείξω. Μέσα από τα media. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θα μπορούσαμε να είναι όλο αυτό το project μας πάνω σε σένα και να συζητάμε τα πάντα. Και στο επανειδήν, λοιπόν. Σε ευχαριστώ πολύ. Βεβαίως, σε εγώ ευχαριστούμε. Φιλιά. Μαζί μας έχουμε την Τζορτζίνα Λιώση, ηθοποιό. Γεια σου, Τζορτζίνα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Σε φωνάξαμε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για την εκπροσώπηση μέσα από την τηλεόραση και μέσα από το χώρο των media γενικότερα. Και θα ήθελα να ξεκινήσω μαζί σου με το γεγονός, με το πώς σε γνωρίσαμε βασικά. Σε γνωρίσαμε μέσα από το ΤΑΜΑΜ και έπαιζε το ρόλο μιας μουσουλμάνας. Άρα μιας κοπέλας η οποία σε αυτή τη χώρα που είμαστε ανήκει σε μειονότητα, ας πούμε. Πιστεύεις ότι αυτός ο ρόλος βοήθησε αυτή την κοινότητα να εκπροσωπηθεί και να αποκτήσει μια φωνή? Δεν ήταν πρόθεση της σειράς αυτή, γιατί όπως και να έχει ήταν μια μεταφορά, υπήρχε ήδη δηλαδή γραμμένος αυτός ο ρόλος, αλλά έχω κρατήσει ένα σχόλιο που είχε πει τότε ο γιος του σκηνοθέτη μας, του Πιέρου Ανδρακάκου, σε ένα ταξίδι τους στο Λονδίνο, που είδανε μια κοπέλα με μαντήλα στο δρόμο και του είπε «Μπαμπά, μια ντιλέκ», γιατί δεν ήταν εξοικειωμένος νωρίτερα με αυτή την εικόνα. Οπότε εκείνη τη στιγμή ήταν η πρώτη φορά, θυμάμαι, που κατάλαβα ότι ένα πράγμα που τουλάχιστον καταφέρνουμε μέσα από αυτή τη σειρά και από το ρόλο αυτόν είναι να δώσουμε ένα χώρο τηλεοπτικό σε άτομα που υπάρχουν και συζούμε σε αυτή τη χώρα και δεν τα συναντάμε συχνά στα media. Οπότε για ένα μικρό παιδί τότε ήταν κάπως πρωτόγνωρη εικόνα αυτή και νιώθω ότι είναι καλό να εξοικειωνόμαστε με τους ανθρώπους με τους οποίους συμβιώνουμε στην ίδια πόλη. Ναι, φυσικά, και αυτό που λες είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Δηλαδή, ένα μικρό παιδί να είδε μία μουσουλμάνα με μαντήλα και να είπε μία ντιλέκ και να μπορεί να ταυτίσει έστω με το ρόλο ότι υπάρχουν και άλλοι τέτοιοι άνθρωποι εκεί έξω και ότι είναι σαν εμάς. Το ότι πιστεύουν κάτι άλλο ή ότι έχουν κάποιες άλλες πεποιθήσεις δεν έχει καμία σχέση με το ότι είναι άνθρωποι ακριβώς όπως είμαστε κι εμείς. Και αυτό είναι πάρα πολύ γλυκό που συνέβη όλο αυτό το περιστατικό. Εσύ πιστεύεις γενικότερα στο χώρο της τηλεόρασης, στις τηλεοπτικές σειρές, υπάρχει εκπροσώπηση κι άλλων τέτοιων ανθρώπων, συγγνώμη? Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι από τα πολύ, πολύ απλά πράγματα, ακόμη και αν ξεκινήσουμε από τα δύο φύλλα, θα σου πω ότι τα πράγματα είναι άνισα ακόμη και σε αυτό. Θέλω να πω πως συνήθως μια γυναίκα είναι ή η μάνα ή η κόρη.
Δεν υπάρχει άλλη γκάμα στην χρωματική παλέτα της υποκριτικής της γυναίκας. Οι ενδιάμεσες ηλικίες που για κάποια χρόνια τώρα είμαι εγώ και το βλέπω και γι' αυτό το ξέρω, είναι πολύ σπάνιοι οι ρόλοι που υπάρχουν για μια κοπέλα που δεν μπορεί να κάνει ούτε μάνα ούτε κόρη. Είναι πολύ λίγοι γραμμένοι ρόλοι για τις ηλικίες που δεν μπορούν να νίκουν ακριβώς σε μία από τις δύο αυτές κατηγορίες. Επίσης, για μένα αυτό που μου έκανε φοβερή εντύπωση από όταν ήμουν μικρότερη είναι ότι πολύ συχνά, μάλλον οι γυναικοί ρόλοι γράφονται από μια αντρική σκοπιά. Ναι, οπότε παρατηρούσα μια γυναίκα πολύ συχνά να έχει έναν πολύ καρικατουρέ ρόλο σε σχέση με το γυναίκα που φωνάζει, η γυναίκα που είναι ιστερική γιατί έχει περίοδο. Τέτοια πράγματα τα οποία έχουν μειωθεί στο πέρασμα των χρόνων, αλλά σίγουρα ακόμη υπάρχουν. Και ξεκινώντας από αυτό, από το πόσο άνισα είναι τα πράγματα σε σχέση με τα δύο φύλλα, μπορώ να σου πω ότι είναι και άνισα γενικότερα. Το πόσο σπάνιο είναι να δούμε ένα άτομο με αυτισμό σε μια τηλεοπτική σειρά, ένα άτομο με οποιαδήποτε αναπηρία σωματική ή ένα άτομο σε αμαξίδιο ή έναν κωφό άνθρωπο, που υπάρχουν ηθοποιοί, υπάρχει το θέατρο κωφών, υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να κάνουν αυτούς τους ρόλους και δεν νομίζω ότι το να είσαι ηθοποιός σε αναγκάζει να έχεις μια συγκεκριμένη, ας πούμε, σωματική διάβληση, όπως το να είσαι μπασκετμπολίστας, κατάλαβες. Οπότε θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να γράφονται ρόλοι που να δημιουργούν το σύμπαν και τον κόσμο όπως όντως υπάρχει. Ναι. Και άρα αυτό να εμπεριέχει τα πάντα μέσα. Ναι, το να μπορούν όλοι οι άνθρωποι να δουν τον εαυτό τους σε μια τηλεοπτική σειρά. Τι πιστεύεις είναι αυτό που μας έχει εμποδίσει να φτάσουμε εκεί μέχρι τώρα? Αν και είπες ότι υπάρχει μια μικρή πρόοδος, είναι ακόμη αμεληταία δυστυχώς. Ναι, σίγουρα υπάρχει μια μικρή πρόοδος και σίγουρα έχουμε μια τεράστια διαδρομή μπροστά μας και επειδή τα πράγματα αλλάζουν και δεν τα προλαβαίνουμε, μάλλον η απόσταση αυξάνεται παρά μειώνεται όσο και να προχωράμε. Νομίζω ότι δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι στο χώρο της τηλεόρασης που δεν τολμούν να αλλάξουν τα πράγματα και αν κάποια συνταγή πετύχει λίγο, θα την επαναλαμβάνουμε με μικρές αποκλίσεις μέχρι να τη βαρεθεί ο κόσμος. Οπότε δεν τολμάμε. Θέλω να πω, γίνεται θέμα σε εκπομπές σχολιασμού το ότι μία σειρά μπορεί να δείξει ένα φιλί μεταξύ ανδρών ή γυναικών, το οποίο είναι τόσο καθημερινό και συχνό, που δεν χρειάζεται καν να συζητάμε και να χάνουμε το χρόνο για το αν έπρεπε και αν το δείξαμε και γιατί το δείξαμε. Κατάλαβες. Θέλω να πω, ο κόσμος προχωράει, ας πάμε λίγο παρακάτω. Προχωράει και τα ίδια τα media, από ό,τι φαίνεται, κάποια συγκεκριμένα δεν προχωράνε και δεν αφήνουν να υπάρξει μια γρηγορότερη εξέλιξη από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, έχεις πολύ δίκιο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά που μας είπες και για τη βοήθειά σου. Λοιπόν, μαζί μας τώρα έχουμε την Ναπολεόν, η οποία είναι μια επιχειρηματίας, δουλεύει, έχει κατάστημα με ρούχα και εννοείται είναι ένας άνθρωπος που την έχουμε γνωρίσει μέσα από τα media, μέσα από τα social media, τα οποία τα χρησιμοποιήσει και καθημερινά, μπορώ να πω, με πολύ μεγάλο αντίκτυπο και πάρα πολλά views, μπλα μπλα και όλες τις μετρήσεις. Αρκεί να σε ευχαριστήσουμε που είσαι εδώ μαζί μας. Λαζαρέ μου, χαρά μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ουσιαστικά θέλουμε από την εμπειρία σου, σαν χρήστρια των social media κτλ. Πώς πιστεύεις και αν πιστεύεις ότι υπάρχει αυτό που λέμε εκπροσώπηση των ανθρώπων και inclusivity, representation and inclusivity, μέσα από τα media. Τα media μπορεί να είναι, ας πούμε, το Instagram ή μπορεί να είναι η τηλεόραση. Πιστεύεις ότι υπάρχει? Ναι, φυσικά. Instagram, TikTok επιτοπλίστων, γιατί από το TikTok ξεκίνησα στην ουσία. Έχει 3 χρόνια που ασχολούμαι έτσι δυναμικά, θα έλεγα. Φυσικά, πάρα πολλοί κόσμος ταυτίζεται μαζί σου, οπότε ό,τι φέρεις εσύ και ό,τι συνεπάγεται με την εικόνα σου και με τα πιστεύω σου, ταυτίζεται ο κόσμος, οπότε όλη η ιδέα περνάει και στον κόσμο. Πολύ ωραίο αυτό που μου λες και μου αρέσει και η απάντηση, εννοώ ότι είναι κάτι το οποίο όντως μέσα από το TikTok μπορούμε να βρούμε τα πάντα και να βρούμε κάποιον άνθρωπο να ταυτιστούμε. Ναι.
Όμως, πέρα από αυτό που είναι ένα μέσο το οποίο είναι αρκετά, μπορούμε να πούμε, πιο σύγχρονο, πιο νεανικό κτλ. Πιστεύεις ότι όλο αυτό θα μπορούσαμε να το μεταφέρουμε σε ένα πιο ισχυρό μέσο όπως είναι, ας πούμε, τηλεόραση? Πιστεύεις ότι, ας πούμε, η τηλεόραση έχει χώρο για όλους? Έχει χώρο για όλους, απλά δεν είναι τόσο άμεση. Στο TikTok θα βρεις ή στο Instagram τέλος πάντων την καθημερινότητα ενός ανθρώπου. Δηλαδή, εγώ κόλλησα με τον Λάζαρο και βλέπω ανά πάσα ώρα και στιγμή τι κάνει, με τι ασχολείται, ταυτίζομαι, πηγαίνει χορό. Ίσως να πάω να γραφτώ κι εγώ έτσι για να δοκιμάσω πράγματα. Στη τηλεόραση δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει έτσι τόσο άμεσα. Δεν ξέρω αν ποτέ δηλαδή η τηλεόραση μπορεί να φτάσει στην απήχηση των social media. Πολύ σωστό. Λόγω της αμεσότητας. Ναι. Ότι είναι πιο γρήγορο, πιο φρέσκο, ας πούμε. Ναι, πιο τώρα. Το τώρα. Πολύ, πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι και πολύ active όλο αυτό. Ναι. Όμως τώρα εσύ είσαι ένας άνθρωπος που ασχολείται πολύ με τη μόδα. Δοκιμάζεις πράγματα, ρισκάρεις στιλιστικά, ας πούμε, πράγματα και δοκιμάζεις. Έχεις σκεφτεί ποτέ μέσα από τα media να προσέξεις τι θα ανεβάσεις, τι θα παρουσιάσεις, αυτό που λέμε να το φιλτράρεις? Τι θα πεις, γιατί είσαι και ένα άτομο που μιλάει μέσα από τα media. Ναι. Τι πιστεύεις, σου έχει συμβεί ποτέ? Και αν όχι τώρα που είσαι μια γυναίκα πιο empowerment, που ξέρεις ποια είσαι, πιο παλιά. Ξεκίνησα αρκετά ελεύθερη. Νιώθω ότι εν μέρη έχω κρατήσει αυτή μου την ελευθερία στον τρόπο που ντύνομαι και εκφράζομαι. Αλλά σίγουρα όσο αυξάνεται η απήχηση, γιατί τώρα τα βίντεο πιάνουν πολλές χιλιάδες προβολές, οπότε βλέπεις ότι το κοινό μεγαλώνει και μεγαλώνει, οπότε λίγο προσέχεις το τι θα πεις για να μην προσβάλλεις, να μην τσιγκλίσεις ίσως. Πάντα βέβαια πιστή στα πιστεύω μου, εγώ. Πολύ δεν πρόκειται, ας πούμε, στην εικόνα μου να την πλάσω έτσι ώστε να αρέσει όλο το κόσμο. Δεν πειράζει. Έχω το κοινό μου, ας είναι μικρό, ας είναι μεσαίο, ας είναι μεγάλο, ό,τι είναι αυτό. Δεν θα πλάσω, ας πούμε, μια εικόνα που να είναι αρεστή σε όλους, για παράδειγμα. Όμως, πολλές φορές τον τρόπο που εκφράζομαι, όσο περνάει ο καιρός, αρχίζω και φιλτράρω, γιατί δεν θέλω σε καμία περίπτωση να μπορεί κάποιος να προσβληθεί από αυτό που θα πω. Να πω ένα παράδειγμα πρόσφατο. Ναι, εννοείται, γιατί τα παραδείγματα είναι και τα πιο... έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί είναι η ιστορία μας. Έκανα πρόσφατα ένα τατουάζ και έκανα το βίντεο από το στούντιο του tattoo artist μου δηλαδή. Το τατουάζ μου είχε να κάνει με την πρώτη φορά που μου έγραψε ο γιος μου «Μαμά σ' αγαπώ». Με την γραμματοσυρά του. Το θυμάμαι πρώτη το φορά βίντεο, εγώ είμαι follower τους άλλους. Ναι. Και κάνω βίντεο και ασυναίσθητα λέω ότι αν δεν είσαι μάνα, δεν θα καταλάβεις. Αυτό είναι, αν θέλεις, είναι η πραγματικότητα για μένα. Το πιστεύω ξεκάθαρα. Δηλαδή, αν δεν κάνεις παιδί, δεν μπορείς να νιώσεις εκείνο το συναίσθημα το μητρικό, έτσι. Αλλά αυτό, από ό,τι κατάλαβα, πρόσβαλε αρκετές κυρίες και πρόσβαλε κόσμο, δηλαδή, ότι τύπου εγώ αν δεν γίνω ποτέ μάνα, δεν θα καταλάβω ποτέ το συναίσθημα αυτό, άρα unfollow, άρα delete, άρα... Cancel, έφυγες, ξέχασα, μόνο και μόνο που με έβαλες σε αυτήν εδώ την κατηγορία. Σε καμία περίπτωση δεν το έκανα για να προσβάλλω και να κατηγοριοποιήσω, ας πούμε, μάνες και μη μάνες, ή φοιτήτριες ή κοριτσάκια ταμπέλες, που... Ναι, οτιδήποτε. Αλλά βλέπεις πώς μου γύρισε, οπότε πρέπει να προσέχεις αυτά πολύ τα αυθόρμητά σου, πολύ για να μην πειράξεις αυτόν τον κόσμο που μπορεί... Ναι, και τέτοιο. Πάντως με έδωσες τη λέξη cancelling, το οποίο είναι πολύ hot λέξη. Ναι. Υπάρχουν τα media και υπάρχει αυτό το representation και βλέπεις με μεγάλους οίκους ή brands ή τηλεοράσεις να προβάλλουν ή και πλατφόρμες. Βλέπε Netflix, σειρές που να έχει να κάνουν με την ομοφυλοφιλία, με διαφορετικότητα κτλ. Πιστεύεις ότι το κάνουν ουσιαστικά ή φοβούνται το cancelling? Μην πούμε, ας πούμε, αυτό το brand δεν χρησιμοποιεί κανένα plus size μοντέλο. Τι πιστεύεις? Υπάρχει ουσία σε αυτό? Είναι κάτι το οποίο είναι φτιαχτό? Είναι marketing? Και αυτή είναι και η τελευταία σου ερώτηση, οπότε περιμένω την απάντησή σου. Κοίτα λίγο. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει, το cancel δεν είναι πραγματικό. Γιατί ας πούμε, είχε γίνει αυτό το θέμα με το μεγάλο αυτό brand, μπορώ να αναφέρω. Εννοείται. Με την Balenciaga που είχε κάνει τη φωτογράφηση με τα μικρά και είχε διάφορα πάνω κτλ. Και cancel και εξαφανίστηκε ο κόσμος και διαγράψαμε και σκίσαμε ρούχα και αυτά ό,τι είχαμε από αυτό το brand. Τώρα... Πάλι είναι front row. Εννοείται.
Δεν Άρα θα είναι, αλλάξει αυτό ακόμα και ποτέ. το canceling είναι μια γρήγορη. Μπορεί να είναι και ξεχνάμε. διαφήμιση. Μια πολύ καλή διαφήμιση. Σωστά. Πολύ σωστό και αυτό σαν Ναι, ένα δηλαδή όρος. αυτό μου έκανε τρομερή εντύπωση. Που είναι πάλι εδώ δεν έγινε τίποτα, είναι όλα καλά. Όλοι ψωνίζουμε τα πάντα τώρα και είμαστε OK. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω για το χρόνο σου που ήρθες εδώ μας ομόρφινε στο πλατό Ω, σε μας. ευχαριστώ πολύ. Και ανυπομονούμε για τα επόμενα. Ναι, σε ευχαριστούμε χαρά πολύ. πολύ. Μα. Φιλάκια.